Το καρφώσαμε το σύστημα. Εδώ βλέπουμε live το πλάνο. Εντάξει, κούνα λίγο χέρια. Το είδες? Πω χέστηκα μαλάκα, λέω που θα καταλήξω. Μαλάκα, εσύ το γυρίζεις, σπρώχνεις. Για παλτό, παλτό. Μαλάκα, που κάνει τόσο πολύ. Πίσω. Αυτό είναι. Ναι. Πάμε πάλι. Ναι, τι? Α, βγήκε η αλυσίδα. Εδώ, να τα δούνε, narrow wide. Έτσι και τα αλματάκια. Φουρλά! Το κόψα. Ναι, ναι. Όχι ρε. Λάστιχο. Έλα, έβγαλε.